Κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, το ναζιστικό καθεστώς δεν ανέπτυξε μόνο στρατούς, δεν κατασκεύασε μόνο στρατόπεδα, ούτε διέπραξε εγκλήματα μεγάλης κλίμακας. Άφησε επίσης πίσω του ένα δίκτυο κρυφών εγκαταστάσεων, θαμμένων αποθηκών, μυστικών εργαστηρίων και δομών σχεδιασμένων για σκοπούς που ακόμη δεν κατανοούνται πλήρως. Αυτά τα μέρη δεν εμφανίζονται στους συμβατικούς στρατιωτικούς χάρτες, αλλά κατασκευάστηκαν με ακριβή σχέδια, με κρατικούς πόρους και με τη χρήση χιλιάδων καταναγκαστικών εργατών. Ορισμένα από αυτά τα έργα εντοπίστηκαν από τα συμμαχικά στρατεύματα. Άλλα παραμένουν θαμμένα, σφραγισμένα ή άδεια. Οι πηγές περιλαμβάνουν αποδεσμευμένα αρχεία, μαρτυρίες στρατιωτών και πρόσφατα αρχαιολογικά ευρήματα. Δεν ήταν μύθοι. Ήταν πραγματικότητα. Σε ορυχεία, σύραγγες, υπόγεια και εργαστήρια, το καθεστώς επιχείρησε να κρύψει όπλα, χρήματα, έργα τέχνης και επιστημονικά μυστικά. Σε πολλές περιπτώσεις, αυτό που αποκαλύφθηκε δεν συνέπιπτε με αυτό που αναμενόταν. Ορισμένες τοποθεσίες φαίνονταν προετοιμασμένες για κάτι που δεν χρησιμοποιήθηκε ποτέ. Άλλες αποκάλυψαν ευρύτερα σχέδια ελέγχου και λαιλασίας. Όλα αποτελούσαν μέρος μιας πιο σύνθετης δομής που επέζησε από την κατάρρευση του μετώπου. Ποια ήταν στην πραγματικότητα τα πιο συγκλονιστικά ναζιστικά ευρήματα που ήρθαν στο φως και ποια μυστικά εξακολουθούν να φυλάνε εκείνα που δεν έχουν ακόμη ανοιχτεί. Σε μια απομονωμένη περιοχή στα βόρεια της χώρας, στην άκρη της Βαλτικής θάλασσας, το καθεστώς εγκατέστησε μια ειδική βάση, ονομαζόταν Πινεμούντε. Εκεί δεν υπήρχαν χαρακόμματα, ούτε στρατιώτες σε πορεία, ούτε φάλαγγες αρμάτων. Υπήρχαν μόνο υπόστεγα, ευρύς χώροι και γκρίζα κτίρια όπου εργάζονταν μηχανικοί. Ο στόχος τους ήταν να κατασκευάσουν έναν τύπο όπλου που να μην χρειάζεται πιλότους. Πυράβλους ικανούς να πετούν μόνοι τους και να πλήττουν εχθρικές πόλεις. Δεν επρόκειτο για εργαστηριακή ιδέα. Υπήρχαν συγκεκριμένα σχέδια, έτοιμα εξαρτήματα, δοκιμαστικά συστήματα και στόχοι που είχαν επιβληθεί από τη διοίκηση. Το μοντέλο ήταν γνωστό ως Β2. Πραγματοποιούνταν δοκιμαστικές εκτοξεύσεις από την ίδια τη βάση. Μετρούνταν οι τροχές, καταγράφονταν τα σφάλματα, αλλάζονταν εξαρτήματα. Υπήρχαν αίθουσες με κάμερες, περιοχές καυσίμων, τεχνικά όργανα και ολόκληρες ομάδες αφιερωμένες στον έλεγχο κάθε προσπάθειας. Κάποιοι πύραυλοι εκτοξεύονταν επιτυχώς. Άλλοι συνετρίβονταν. Όμως όλα τα δεδομένα φυλάσσονταν. Οι υπεύθυνοι του προγράμματος εργάζονταν με ταχύτητα. Γνώριζαν ότι δεν επρόκειτο για παιχνίδι. Υπήρχε πόλεμος σε εξέλιξη. Μεταξύ τους ήταν και ο Βέρνερ Φον Μπράουν, που λίγα χρόνια αργότερα θα χρησιμοποιούσε την εμπειρία του σε άλλη χώρα και για διαφορετικούς σκοπούς. Όταν η προέλαση των συμμάχων έγινε εμφανής, μέρος της παραγωγής μεταφέρθηκε υπόγεια. Ωστόσο, η Πινεμούντε συνέχισε να λειτουργεί ως κεντρικό κέντρο. Από εκεί εκτοξεύθηκαν οι πρώτοι πύραυλοι προς το Λονδίνο. Δεν ήταν ακριβείς, αλλά ήταν γρήγοροι, δεν μπορούσαν να αναχαιτιστούν και προκαλούσαν ζημιές. Το έτος 1943 η βάση βομβαρδίστηκε. Πολλά κτίρια καταστράφηκαν, όμως οι εργασίες δεν σταμάτησαν εντελώς. Στο τέλος της σύραξης, τα αμερικανικά στρατεύματα κατέλαβαν το χώρο. Βρήκαν εξαρτήματα, σχέδια, ημιτελείς κινητήρες. Πήραν ό,τι μπορούσαν, μαζί και την ομάδα. Πολλοί κατέληξαν στις Ηνωμένες Πολιτείες, ήδη εκτός πολεμικού πλαισίου. Σήμερα ο τόπος διατηρείται ως μουσείο. Υπάρχουν τμήματα όπου εκτίθενται μέρη πυράβλων, τεχνικά σχέδια, χάρτες και φωτογραφίες. Όλα δείχνουν ότι εκεί δεν υπήρχε σκέψη για άμυνα, αλλά για πρόσκρουση. Ο V2 δεν άλλαξε την πορεία του πολέμου, αλλά έδειξε ότι η τεχνολογία μπορούσε να φτάσει πιο μακριά. Ήταν ένα σημάδι ότι αυτό που κατασκευάστηκε ως όπλο θα μπορούσε στο μέλλον να έχει άλλη χρήση. Και παρόλο που η χρήση ήταν στρατιωτική, η προέλευση παραμένει αποτυπωμένη σε εκείνη την παραθαλάσσια ζώνη, ανάμεσα σε τσιμέντο, άδεια υπόστεγα και δομές που ακόμη στέκουν όρθιες. Σε άλλες πιο κλειστές εγκαταστάσεις, όπου δεν έφταναν βλήματα ούτε ο θόρυβος του μετώπου, εκτελούνταν ένα άλλο σχέδιο, λιγότερο ορατό, αλλά εξίσου υπολογισμένο. Το πρόγραμμα Lebensborn δημιουργήθηκε από το καθεστώς για να εξασφαλίσει τη γέννηση και την ανατροφή παιδιών που πληρούσαν ορισμένα κριτήρια. Ιδρύονταν μητρικά σπίτια σε διάφορα σημεία της χώρας. Δέχονταν άγαμες γυναίκες που, σύμφωνα με τις αρχές, διέθεταν τα φυσικά χαρακτηριστικά που αναζητούνταν: ανοιχτά μαλλιά, ανοιχτά μάτια, καλή υγεία. Εκεί γεννούσαν υπό ιατρική επίβλεψη. Δεν επρόκειτο για κοινό νοσοκομείο. Ήταν μέρος ενός συστήματος.
Πολλές φορές αυτές οι γυναίκες δεν ήξεραν τι θα συνέβαινε με τα παιδιά τους. Σε κάποιες ανακοινωνόταν ότι θα δίνονταν σε οικογένειες συνδεδεμένες με το κόμμα. Σε άλλες τα έπαιρναν χωρίς να δώσουν εξηγήσεις. Έφταναν επίσης μωρά από άλλες χώρες. Ήταν παιδιά που είχαν απαχθεί λόγω της εμφάνισής τους. Ανατρέφονταν σαν να ήταν Γερμανοί, με ψεύτικα ονόματα και χωρίς κανένα ίχνος της καταγωγής τους. Αυτό που παρουσιαζόταν ως προστασία ήταν στην πραγματικότητα ένα σύστημα ελέγχου για το ποιος έπρεπε να γεννηθεί και πώς έπρεπε να ανατραφεί. Οι αποφάσεις δεν λαμβάνονταν από τις μητέρες. Τις έπαιρναν οι υπεύθυνοι του προγράμματος. Όταν τελείωσε ο πόλεμος, τα κέντρα εγκαταλείφθηκαν. Τα έγγραφα κάηκαν. Οι λίστες διαγράφηκαν. Χιλιάδες από αυτά τα παιδιά μεγάλωσαν χωρίς να γνωρίζουν την καταγωγή τους. Με τον καιρό εμφανίστηκαν ενδείξεις. Παραποιημένα πιστοποιητικά, χαμένα γράμματα, αποσπάσματα αρχείων. Κάποιες μητέρες αφηγήθηκαν τι είχε συμβεί. Κάποιοι ενήλικες ανακάλυψαν ότι δεν ήταν αυτοί που νόμιζαν ότι ήταν. Όμως πολλές περιπτώσεις δεν διευκρινίστηκαν ποτέ. Σε κάποια κτίρια εξακολουθούν να φαίνονται υπολείμματα, μικρά κρεβάτια, σχέδια στους τοίχους, αντικείμενα με αρχικά. Τίποτα δεν φαίνεται εκτός συνηθισμένου, εκτός κι αν γνωρίζει κανείς τι ήταν εκείνο το μέρος. Αυτό που παρουσιάστηκε ως δίκτυο υποστήριξης ήταν στην πραγματικότητα ένα πρόγραμμα για τη διαμόρφωση του πληθυσμού. Δεν επρόκειτο μόνο για παροχή βοήθειας. Επρόκειτο για το να αποφασιστεί ποιες γεννήσεις ήταν χρήσιμες και ποιες όχι. Και παρόλο που σχεδόν όλα καταστράφηκαν, συνεχίζουν να εμφανίζονται ίχνη. Το πρόγραμμα Lebensborn δεν άφησε πίσω του ομαδικούς τάφους ούτε βόμβες. Όμως άφησε μια ολόκληρη γενιά σημαδεμένη από τον έλεγχο, την απόκρυψη και τις αποφάσεις που ελήφθησαν από γραφεία που δεν γνώρισαν ποτέ. Ενώ σε εκείνους τους χώρους αποφασιζόταν τι είδους άνθρωπος έπρεπε να γεννηθεί, σε άλλα σημεία της χώρας σκάβονταν σύραγγες χωρίς σταματημό. Σε μια ορεινή περιοχή στα νοτιοδυτικά, το καθεστώς προώθησε ένα σχέδιο με την ονομασία Ρίζε. Δεν δημοσιεύθηκε σε καμία εφημερίδα. Δεν εμφανιζόταν σε χάρτες. Όμως κινητοποίησε χιλιάδες καταναγκαστικούς εργάτες. Ανοίγονταν είσοδοι στα βράχια, διάνοιγαν διάδρομοι, ενισχύονταν οροφές, συνδέονταν αίθουσες. Όλα υπό συνεχή επιτήρηση. Τα σχέδια ήταν ελλειπή. Κανείς δεν γνώριζε πλήρως ποιος ήταν ο τελικός στόχος. Κάποιοι μιλούσαν για κέντρο διοίκησης, άλλοι για συγκρότημα κατασκευής όπλων. Όμως ποτέ δεν επιβεβαιώθηκε. Οι συνθήκες ήταν σκληρές. Κρύο, σκόνη, υγρασία, εργασία σε βάρδιες, με βασικά εργαλεία, καθημερινά ατυχήματα. Οι θάνατοι δεν μετριούνταν με ονόματα, μόνο με αριθμούς. Ορισμένες περιοχές καλύπτονταν με τσιμέντο, άλλες στηρίζονταν με υγρό ξύλο. Δεν υπήρχε φυσικό φως, δεν υπήρχε αερισμός. Το σχέδιο συνέχιζε να αναπτύσσεται, χωρίς δημόσια εξήγηση, χωρίς ημερομηνία ολοκλήρωσης. Κάθε μέρα έφταναν περισσότεροι εργάτες, περισσότερα υλικά, περισσότερες εντολές. Όταν τελείωσε ο πόλεμος, τα συμμαχικά στρατεύματα βρήκαν τις προσβάσεις. Υπήρχαν δομές ημιτελείς, εξοπλισμός πεταμένος, διάσπαρτα έγγραφα. Οι σύραγγες ήταν άδειες, αλλά έδειχναν ότι εκεί είχε γίνει μια σοβαρή προσπάθεια. Ποτέ δεν χρησιμοποιήθηκαν, ποτέ δεν ολοκληρώθηκαν. Και μέχρι σήμερα, κανείς δεν έχει μπορέσει να πει με βεβαιότητα σε τι αποσκοπούσαν. Κάποιες είσοδοι παραμένουν κλειστές, άλλες είναι επισκέψιμες. Αυτό που είναι ξεκάθαρο είναι ότι υπήρχε μια σαφής πρόθεση να οικοδομηθεί κάτι μεγάλο, κρυφό και διαρκές. Όμως το σχέδιο Ρίζε έμεινε ως ένα δίκτυο γαλαριών χωρίς προορισμό. Μια τεράστια προσπάθεια θαμμένη στο βράχο, χωρίς πλήρη εξήγηση, χωρίς τελική χρήση. Στο νότο της Γερμανίας, ένα από τα λιγότερο γνωστά σχέδια ήταν η δημιουργία ενισχυμένων καταφυγίων σε ορεινές περιοχές, όπου αναμενόταν ότι οι ανώτατες ηγεσίες θα μπορούσαν να αντέξουν παρατεταμένες αεροπορικές επιθέσεις. Ορισμένες από αυτές τις δομές κατασκευάστηκαν σε απότομες πλαγιές, άλλες σε φυσικά σπήλαια προσαρμοσμένα με τσιμέντο και ενισχύσεις από χάλιβα. Δεν επρόκειτο για λειτουργικές στρατιωτικές βάσεις, αλλά για χώρους καταφυγής, σχεδιασμένους για έναν πόλεμο που γινόταν όλο και πιο αμυντικός. Η είσοδος σε πολλά από αυτά τα σημεία εξακολουθεί να υπάρχει, αν και είναι μπλοκαρισμένη από ερείπια. Μία από τις πιο εντυπωσιακές περιπτώσεις ήταν αυτή ενός υπόγειου καταφυγίου στο Berchtesgaden, κοντά στο Kelsteinhaus. Εκεί βρέθηκαν άδεια δωμάτια, αποθήκες με κονσερβοποιημένα τρόφιμα, ημιτελείς τεχνικές περιοχές και έξοδοι εξαερισμού που συνέδεαν με το δάσος. Δεν υπήρχαν ενδείξεις παρατεταμένης χρήσης. Όλα φαίνονταν έτοιμα, αλλά χωρίς να έχουν χρησιμοποιηθεί.
Αυτοί οι χώροι ενισχύουν την ιδέα ότι το καθεστώς ετοιμαζόταν για παρατεταμένη αντίσταση σε απομονωμένες περιοχές. Όμως η ταχύτητα της συμμαχικής προέλασης εμπόδισε την αξιοποίησή τους. Εντοπίστηκαν επίσης εγκαταλελειμμένες ιατρικές εγκαταστάσεις που είχαν προσαρμοστεί για να γίνονται πειράματα σε ανθρώπους χωρίς επίσημη καταγραφή. Τα δωμάτια ήταν εξοπλισμένα με ατομικά κρεβάτια, χειρουργικούς λαμπτήρες και ντουλάπια με ουσίες επισημασμένες μόνο με αριθμούς. Ορισμένοι τοίχοι παρουσίαζαν ίχνη συγκράτησης. Σε κάποιες περιοχές βρέθηκαν δίσκοι με σκουριασμένα χειρουργικά εργαλεία, σπασμένα γυάλινα δοχεία και διάσπαρτες σημειώσεις. Αν και δεν κατέστη δυνατό να ανασυσταθεί με ακρίβεια τι γινόταν σε αυτές τις αίθουσες, όλα δείχνουν ότι χρησιμοποιήθηκαν για μη καταγεγραμμένες ιατρικές πρακτικές. Η ανακάλυψη αυτών των δομών, μακριά από το μέτωπο και χωρίς άμεση στρατιωτική δραστηριότητα, έδειξε πως το καθεστώς είχε σχεδιάσει ενδιάμεσες ζώνες για λογιστικούς, πειραματικούς ή προστατευτικούς σκοπούς. Δεν ήταν πρόχειρες εγκαταστάσεις. Είχαν σχέδια, προσωπικό και καθορισμένους πόρους. Όμως έμειναν ημιτελείς ως αντανάκλαση μιας μηχανής που δεν κατάφερε να εκτελέσει όλα της τα σχέδια. Αυτό που έμεινε θαμμένο ή πίσω από σφραγισμένες πόρτες είναι μία ακόμη απόδειξη του εύρους ενός συστήματος που σκεφτόταν τα πάντα, ακόμη και την πιθανή του υποχώρηση. Στο στρατόπεδο συγκέντρωσης Σάξενχάουζεν, στα περίχωρα του Βερολίνου, οργανώθηκε μία μυστική επιχείρηση με οικονομικό στόχο, την κατασκευή μεγάλων ποσοτήτων πλαστού χρήματος. Το καθεστώς είχε αποφασίσει ότι ένας αποτελεσματικός τρόπος να πλήξει τον εχθρό ήταν να αποσταθεροποιήσει την οικονομία του εκ των έσω. Για τον σκοπό αυτό στήθηκε ένα τυπογραφικό εργαστήριο μέσα στο ίδιο το στρατόπεδο. Δεν επρόκειτο για έναν αυτοσχέδιο χώρο. Υπήρχαν πιεστήρια, ειδικά μελάνια, μεταλλικές πλάκες και στίβες χαρτιού προσεκτικά αποθηκευμένες. Όλος ο εξοπλισμός είχε επιλεγεί ώστε να αντιγράφει με ακρίβεια κάθε βρετανικό χαρτονόμισμα. Οι κρατούμενοι που επιλέχθηκαν ήταν τυπογράφοι, χαράκτες ή σχεδιαστές. Ο καθένας επιλέχθηκε για τις ικανότητές του, όχι για τις ιδέες του. Κρατούνταν απομονωμένοι, με αυστηρές βάρδιες και συνεχή επιτήρηση. Κοιμούνταν σε ξεχωριστούς κοιτώνες. Δεν μιλούσαν μεταξύ τους. Δεν ήξεραν πόσα χαρτονομίσματα παράγονταν την ημέρα. Λάμβαναν μόνο οδηγίες. Αν ένα αντίτυπο έβγαινε λάθος, επαναλαμβανόταν. Αν υπήρχαν σφάλματα, πετιόταν ολόκληρη η παρτίδα. Κανείς δεν μπορούσε να ρωτήσει τίποτα. Οι φρουροί ήθελαν μόνο αποτελέσματα. Εβδομάδα με την εβδομάδα έβγαιναν στίβες πλαστών χαρτονομισμάτων που έμοιαζαν αυθεντικά. Το σχέδιο ονομάστηκε επιχείρηση Μπέρναρντ. Η ιδέα ήταν αυτά τα χαρτονομίσματα να ρυφθούν σε βρετανικό έδαφος ή να διοχετευθούν σε τράπεζες μέσω μυστικών δικτύων. Αν και δεν χρησιμοποιήθηκαν όλα τα χρήματα, παρήχθησαν εκατομμύρια. Όταν το σχέδιο ακυρώθηκε, τα χαρτονομίσματα μεταφέρθηκαν και κρύφτηκαν σε άλλα σημεία. Όμως όλα είχαν ξεκινήσει εκεί, σε κλειστά δωμάτια μέσα σε στρατόπεδο συγκέντρωσης, όπου οι κρατούμενοι εξαναγκάζονταν να αντιγράφουν κάθε γραμμή με χιλιοστομετρική ακρίβεια, χωρίς να ξέρουν αν θα έβγαιναν ζωντανοί από αυτή τη δουλειά. Σε ένα άλλο σημείο της χώρας, στο νότο, εγκαταστάθηκε ένα από τα πιο προστατευμένα συγκροτήματα του καθεστώτος. Στο Όμπερ Σάλτσμπεργκ, μια ορεινή περιοχή με στενούς δρόμους και ανοιχτή θέα στην κοιλάδα, ανεγέρθηκαν κατοικίες, γραφεία, αποθήκες και δομές για την πολιτική ηγεσία. Δεν ήταν στρατιωτικό κέντρο. Ήταν ένας πυρήνας από όπου λαμβάνονταν αποφάσεις. Ο Χίτλερ ζούσε εκεί. Επίσης και άλλοι όπως ο Χίμλερ, ο Μπόρμαν ή ο Γκέρινγκ. Ο καθένας είχε το δικό του κτίριο. Όλα συνδέονταν με ιδιωτικούς δρόμους, συνεχή φύλαξη και ασφαλείς γραμμές επικοινωνίας. Ένα από τα πιο γνωστά κτίρια ήταν το Κέχλσταϊν Χάους. Ήταν χτισμένο στην κορυφή ενός βουνού και η πρόσβαση γινόταν μέσω ενός δρόμου που ανέβαινε σπυροειδώς. Στο τέλος, μια σύραγγα σκαμμένη στο βράχο οδηγούσε σε έναν ανελκυστήρα που ανέβαινε κάθετα στο εσωτερικό του κτηρίου. Εκεί τα δωμάτια ήταν λίγα, τα παράθυρα μεγάλα και η επίπλωση λιτή. Δεν ήταν σπίτι για κατοίκηση. Ήταν σημείο για σύντομες συναντήσεις με αυστηρά ελεγχόμενους επισκέπτες. Από εκεί, η θέα στην κοιλάδα ήταν πανοραμική. Δεν υπήρχε ελεύθερη πρόσβαση. Κάθε είσοδος φυλασσόταν. Όταν οι σύμμαχοι βομβάρδισαν την περιοχή τον Απρίλιο του 1955, πολλά κτίρια υπέστησαν ζημιές. Το Μπέργκχοφ ήταν ένα από τα πιο πληγέντα. Όταν έφτασαν τα στρατεύματα, βρήκαν σπασμένα έπιπλα, καμένα χαρτιά, χάρτες με σημάδια και άδεια δωμάτια.
δόθηκε εντολή να αποσυναρμολογηθεί μεγάλο μέρος του χώρου για να αποφευχθεί η μετατροπή του σε τόπο λατρείας. Μόνο το Kelstein House διατηρήθηκε. Λόγω της τοποθεσίας και της δομής του ήταν δύσκολο να καταστραφεί. Σήμερα λειτουργεί ως εστιατόριο. Διατηρεί τη μορφή του. Η πρόσβαση γίνεται από την ίδια σύραγγα και με τον ίδιο ανελκυστήρα που χρησιμοποιούνταν τότε. Αυτός ο τόπος έδειξε ότι η εξουσία δεν προστατεύεται πάντα με όπλα, αλλά με απόσταση, ιδιωτικές διαδρομές, συνεχή ασφάλεια και έλεγχο πρόσβασης. Το Obersalzberg ήταν ένα από τα κέντρα όπου επιχειρήθηκε η θωράκιση της πολιτικής ηγεσίας, ενώ η υπόλοιπη χώρα κατέρεε. Σήμερα δεν υπάρχει επίσημη δραστηριότητα εκεί, αλλά οι δομές παραμένουν όρθιες. Μπορεί κανείς να τις επισκεφθεί. Ορισμένοι διάδρομοι παραμένουν κλειστοί, άλλοι είναι ανοιχτοί στο κοινό. Όμως όσα οργανώθηκαν εκεί δεν αναφέρονται στα τουριστικά φυλάδια. Βρίσκονται στα σχέδια, στα αρχεία, στις φωτογραφίες που τραβήχτηκαν από όσους έφτασαν αργότερα. Ενώ οι ανώτατοι αξιωματούχοι ζούσαν προστατευμένοι σε ορεινές περιοχές, άλλοι εργάζονταν υπόγεια, χωρίς φως και χωρίς ανάπαυση. Στην περιοχή Χάρτς, το καθεστώς διέταξε τη μεταφορά ολόκληρων εργοστασίων στο υπέδαφος. Οι συμμαχικές βόμβες είχαν ήδη καταστρέψει πολλά κέντρα παραγωγής στην επιφάνεια. Για να συνεχιστεί η παραγωγή, ανοίχτηκαν σύραγγες, εγκαταστάθηκαν μηχανήματα και στήθηκε όλο το σύστημα μέσα σε γαλαρίες κάτω από τη γη. Χρησιμοποιήθηκε καταναγκαστική εργασία. Έφταναν κρατούμενοι από κοντινά στρατόπεδα. Δούλευαν με κασμάδες, φτιάρια και χωρίς προστασία. Η σκόνη, η υγρασία και η ζέστη καθιστούσαν την αναπνοή αδύνατη. Παράγονταν εξαρτήματα πυράβλων, μέρη αρμάτων, αεροδυναμικές δομές και άλλα στοιχεία για τη διατήρηση του μετώπου. Δεν υπήρχαν διαλύματα. Δεν υπήρχαν ονόματα. Κάθε εργαζόμενος ήταν ένας αριθμός με μια αποστολή. Αν λιποθυμούσε, αντικαθίστατο. Αν δεν έπιανε την ποσόστοση, δεν έτρωγε. Η σκόνη κάλυπτε τα πάντα. Η υγρασία κατέστρεφε το ξύλο. Τα φώτα έσβηναν χωρίς προειδοποίηση. Οι τοίχοι έτριζαν. Κάποιες περιοχές κατέρεαν, μερικές φορές με ανθρώπους μέσα. Δεν υπήρχαν έξοδοι κινδύνου. Αν κατέρεε μια σύραγγα, σφραγιζόταν και άνοιγε άλλη. Τον Απρίλιο του 1945 έφτασαν οι Αμερικανοί. Βρήκαν ενεργά μηχανήματα, διάσπαρτα εργαλεία, συσκευασμένα εξαρτήματα, ατελή έγγραφα και άταφους νεκρούς. Ορισμένες περιοχές ήταν ναρκοθετημένες. Άλλες είχαν εγκαταλειφθεί στη μέση. Τραβήχτηκαν φωτογραφίες, συντάχθηκαν κατάλογοι, συλλέχθηκαν υπολείμματα. Κάποιες είσοδοι σφραγίστηκαν λόγω κινδύνου. Άλλες παρέμειναν ανοιχτές. Με τον καιρό, τα αντικείμενα σκουριάσαν. Όμως η κύρια δομή παραμένει. Ορισμένα τμήματα είναι επισκέψιμα. Σε κάποιους τοίχους φαίνονται ακόμα σημάδια, σκαλισμένα ονόματα, ίχνη από κάρβουνο ή μέταλλο. Ό,τι συνέβη εκεί δεν ήταν πείραμα. Ήταν μια πραγματική παραγωγική αλυσίδα που λειτουργούσε υπόγεια, με κρατούμενους που δούλευαν μέχρι να καταρρεύσουν. Δεν ήταν θεωρητική ιδέα. Ήταν ενεργό εργοστάσιο. Αυτά που παραγόταν εκεί χρησιμοποιούνταν. Και αυτά που έμειναν είναι υγρές σύραγγες, παραμορφωμένες δομές, θαμμένα υπολείμματα που εξακολουθούν να εμφανίζονται όταν κάποιος σκάβει κατά λάθος. Αυτό που ήθελαν να κρατήσουν μακριά από τον ουρανό παραμένει εκεί κάτω ως απόδειξη όσων κατασκευάστηκαν χωρίς φως, χωρίς αέρα και χωρίς επιστροφή. Στα ανατολικά της χώρας, σε μια μεταλλευτική περιοχή κοντά στο Μέρκερς, τα συμμαχικά στρατεύματα ανακάλυψαν μία από τις μεγαλύτερες χρηματοοικονομικές κρυψώνες του καθεστώτος. Η πληροφορία έφτασε μέσω κατασχεθέντων εγγράφων. Ανέφεραν ότι υπήρχε ένα αλατορυχείο που χρησιμοποιούνταν ως αποθήκη. Όταν έφτασαν, οι στρατιώτες κατέβηκαν στις σύραγγες. Αυτό που βρήκαν ξεπερνούσε τις προσδοκίες. Σε ενισχυμένους θαλάμους υπήρχαν ράβδοι χρυσού, χαρτονομίσματα δεμένα σε δεσμίδες, σάκι με ξένα νομίσματα και πολύτιμα αντικείμενα τοποθετημένα σε σφραγισμένες σακούλες. Υπήρχαν επίσης λογιστικά έγγραφα, κυβότια με τραπεζικά αρχεία και υλικά με σφραγίδες της τράπεζας του Ράιχ. Όλα είχαν μεταφερθεί εκεί λίγες εβδομάδες νωρίτερα, όταν οι πόλεις άρχισαν να καταραίουν. Ήταν μια επιχείρηση έκτακτης ανάγκης. Ήθελαν να αποτρέψουν την πτώση των χρημάτων σε εχθρικά χέρια. Γι' αυτό τα έβγαλαν από την τράπεζα του Ράιχ και τα έκρυψαν υπόγεια. Δεν μετέφεραν μόνο κεφάλαια. Εισήγαγαν επίσης στο ορυχείο έπιπλα, χαλιά, πίνακες, γλυπτά, ρολόγια, κομμάτια που είχαν αφαιρεθεί από μουσεία ή κατοικίες. Υπήρχαν κυβότια με βιβλία, βαλίτσες με επίσημες σφραγίδες, δέματα χωρίς ετικέτες.
Ο αέρας ήταν βαρύς. Οι τοίχοι στάζανε υγρασία. Όμως όλα ήταν άθικτα. Η καταγραφή ήταν αργή. Φωτογραφήθηκε κάθε γωνιά. Συντάχθηκαν λίστες με ποσότητες. Χρειάστηκε στόλος φορτηγών για να μεταφερθούν όλα. Πολλά αντικείμενα οδηγήθηκαν σε ασφαλή καταφύγια. Άλλα στάλθηκαν σε εργαστήρια για να επαληθευτεί η προέλευσή τους. Ορισμένα είχαν χαράξεις που υποδείκνυαν ότι προέρχονταν από κεντρικές τράπεζες κατεχόμενων χωρών. Άλλα ήταν σημειωμένα με σβησμένα ονόματα. Ό,τι δεν μπορούσε να εντοπιστεί καταγράφηκε ως άγνωστης ιδιοκτησίας. Εκείνο το έβριμα έδειξε την ίστατη προσπάθεια διάσωσης της οικονομικής βάσης του καθεστώτος, παρότι δεν υπήρχε πλέον τρόπος να διατηρηθεί. Όχι πολύ μακριά από εκεί, σε μια ορεινή περιοχή της Αυστρίας, μια άλλη ανακάλυψη εντυπωσίασε για την πολιτιστική της αξία. Στο Αλταουσέ, μέσα σε ένα ενεργό αλατορυχείο, εντοπίστηκε μια τεράστια κρυψώνα έργων τέχνης. Η είσοδος ήταν μπλοκαρισμένη με δυναμίτη, έτοιμο να εκραγεί. Όμως εξουδετερώθηκε εγκαίρος από ντόπιους εργάτες. Όταν εισήλθαν, βρέθηκαν γαλαρίες γεμάτες πίνακες, γλυπτά, έγγραφα και ιστορικά έπιπλα. Επρόκειτο για μια συλλογή που είχε συγκεντρωθεί με κομμάτια κλεμμένα επί χρόνια. Πολλά προέρχονταν από μουσεία όλης της Ευρώπης, άλλα από ιδιωτικές συλλογές. Οι συνθήκες μέσα στο ορυχείο ευνοούσαν τη διατήρηση. Σταθερή θερμοκρασία, ελεγχόμενη υγρασία, ελάχιστη έκθεση. Τα αντικείμενα ήταν συσκευασμένα, ορισμένα τυλιγμένα με κουβέρτες, άλλα σε ξύλινα κυβότια. Υπήρχαν ετικέτες γραμμένες στο χέρι. Διαβάζονταν ονόματα καλλιτεχνών. Έργα των Βερμέερ, Ρούμπενς, Ρέμπραντ. Όλα ήταν ταξινομημένα. Σχεδιαζόταν να αποτελέσουν μέρος του μουσείου που ήθελε να ανοίξει ο Χίτλερ στο Λίντς. Γι' αυτό επελέγει εκείνος ο χώρος, ασφαλής, βαθύς και εύκολα σφραγιζόμενος σε περίπτωση κινδύνου. Χρειάστηκαν εβδομάδες για να αδειάσει η στοά. Καταγράφηκε κάθε κομμάτι ξεχωριστά. Ορισμένα έργα επιστράφηκαν στις χώρες προέλευσης. Άλλα παρέμειναν αποθηκευμένα. Κάποια δεν διεκδικήθηκαν ποτέ. Κανείς δεν περίμενε να βρει τόση τέχνη κάτω από τη γη. Το Αλταουσέ έγινε σύμβολο του πως το καθεστώς δεν ήθελε μόνο να κυριαρχήσει με όπλα, αλλά και με πολιτιστικά σύμβολα. Ό,τι έκρυψαν εκεί δεν ήταν πολεμικό υλικό. Ήταν λαιλατημένη κληρονομιά, επιλεγμένη και συσκευασμένη με προσοχή, ως μέρος μιας ιδέας ολοκληρωτικού ελέγχου. Σε άλλο σημείο της χώρας, κοντά στην πόλη Βάιμαρ, ανακαλύφθηκε ένα δίκτυο σειράγκων που είχε κατασκευαστεί με βιασύνη κατά τα τελευταία χρόνια της σύραξης. Το σημείο ονομαζόταν Γιονάσταλ. Το έδαφος ήταν δύσκολο, σκληρά πετρώματα, ακανόνιστο έδαφος, ψυχρό κλίμα. Παρ' όλα αυτά, ανοίχτηκαν γαλαρίες, ράμπες πρόσβασης, ευρείες ζώνες ενισχυμένες με σκυρόδεμα. Κανείς δεν ήξερε ακριβώς για ποιο σκοπό χτίζονταν. Ορισμένες αναφορές πρότειναν ότι επρόκειτο για νέο αρχηγείο. Άλλες μιλούσαν για εγκατάσταση ειδικών δοκιμών. Όμως όσα βρέθηκαν δεν το διευκρίνιζαν. Οι εργάτες ήταν κρατούμενοι. Προέρχονταν από κοντινά στρατόπεδα. Έσκαβαν με βασικά εργαλεία. Δεν τους δινόταν πληροφορία. Μόνο διαταγές. Οι διάδρομοι ανοίγονταν όλες τις ώρες. Οι τοίχοι ήταν γεμάτοι σημάδια. Ορισμένες ζώνες είχαν καλωδιώσεις μισοτοποθετημένες. Άλλες ήταν ακατέργαστες, ατελείς. Οι γαλαρίες ήταν μακρές, σκοτεινές, χωρίς αερισμό. Οι καταρρεύσεις ήταν συχνές. Οι συνθήκες άθλιες. Παρ' όλα αυτά, οι εργασίες συνεχίστηκαν σχεδόν μέχρι το τέλος. Όταν έφτασαν οι σύμμαχοι, ο χώρος ήταν άδειος. Βρέθηκαν σχισμένα σχέδια, ανοιγμένοι σάκοι τσιμέντου, εξαρτήματα μηχανημάτων αχρησιμοποίητα. Δεν υπήρχε προσωπικό, μόνο ημιτελείς δομές χωρίς σαφή λειτουργία. Το Γιονάσταλ έμεινε ως δείγμα σχεδίων που δεν πρόλαβαν να εκτελεστούν. Ένας τόπος χωρίς καθορισμένο τέλος. Μέχρι σήμερα υπάρχουν θεωρίες για τη χρήση του. Ορισμένες είσοδοι είναι σφραγισμένες, άλλες φαίνονται εξωτερικά. Όμως κανείς δεν έχει καταφέρει να επιβεβαιώσει τι ακριβώς επρόκειτο να γίνει εκεί. Το μόνο βέβαιο είναι ότι η προσπάθεια ήταν τεράστια και το αποτέλεσμα αόρατο. Ό,τι χτίστηκε δεν λειτουργήσε ποτέ. Αντιμέτωπα με τις ακτές του βόρειου τμήματος της Γαλλίας υπάρχει μια μικρή ομάδα νησιών που ανήκουν στο Ηνωμένο Βασίλειο, η Γκέρνσι, η Τζέρζι και η Άλντερνι. Κατά τη διάρκεια του πολέμου αποτέλεσαν το μοναδικό βρετανικό έδαφος που καταλήφθηκε από τους Ναζί. Δεν έγιναν μεγάλες μάχες εκεί. Όμως ό,τι χτίστηκε άφησε ορατά σημάδια μέχρι και σήμερα. Όταν οι Γερμανοί πήραν τον έλεγχο το έτος 1940, άρχισαν να ανεγείρουν οχυρώσεις. Ήθελαν να μετατρέψουν αυτά τα νησιά σε φυσικό τοίχο απέναντι σε πιθανή εισβολή από τη θάλασσα.
Σε λίγο καιρό οι παραλίες γέμισαν με κατασκευές, σκάφτηκαν σύραγγες, υψώθηκαν οχυρά από παχύ σκυρόδεμα. Εγκαταστάθηκαν φυλάκια στους γκρεμούς, υπόγειες αποθήκες, καταφύγια με συστήματα εξαερισμού, αποθέσεις πυρομαχικών και θέσεις πολυβόλων που κάλυπταν κάθε πιθανή είσοδο. Στην Άλτερνη χτίστηκαν στρατόπεδα καταναγκαστικής εργασίας. Εκεί εξαναγκάζονταν κρατούμενοι να σκάβουν, να κουβαλούν υλικά και να διατηρούν όλα τα σημεία σε λειτουργία. Επίσης εγκαταστάθηκαν κοιτώνες, αποθηκευτικοί χώροι και περιοχές για συνεχή επιτήρηση. Οι εργάτες δεν ήταν στρατιώτες. Προέρχονταν από κατεχόμενες περιοχές, συλληφθέντες χωρίς δίκη. Έσκαβαν με παλιά εργαλεία, χωρίς διαλύματα, υπό συνεχή παρακολούθηση. Το κλίμα ήταν σκληρό. Το έδαφος βραχώδες. Οι βάρδιες δεν σταματούσαν ούτε τη νύχτα. Οι δομές ήταν στιβαρές. Σε πολλές περιπτώσεις, οι οροφές είχαν πάχος πολλών μέτρων. Κατασκευάστηκαν για να αντέχουν άμεσες προσβολές. Κάποιες είχαν διπλές εισόδους, ενισχυμένες πόρτες, συνδέσεις μεταξύ αμυντικών σημείων, αίθουσες με γεννήτριες και ραδιόφωνα. Κάθε κατασκευή είχε σχεδιαστεί για να αντέξει παρατεταμένες επιθέσεις, αν και αυτές οι επιθέσεις δεν συνέβησαν ποτέ. Τα έγγραφα που βρέθηκαν αργότερα δείχνουν ότι ο στόχος ήταν να μετατραπεί κάθε νησί σε κλειστό προμαχώνα. Δεν υπήρξαν μεγάλες επιθέσεις. Τον Μάιο του έτους 1955, οι Γερμανοί στρατιώτες παραδόθηκαν χωρίς να ρίξουν πυροβολισμό. Τα οχυρά δεν χρησιμοποιήθηκαν, όμως έμειναν εκεί. Ορισμένα σφραγίστηκαν, άλλα παρέμειναν ορατά. Πολλά είναι ανοιχτά στο κοινό. Σήμερα μπορεί κανείς να διασχίσει σύραγγες, να ανέβει σε πολεμίστρες, να δει πύργους παρατήρησης, στενούς διαδρόμους και θαμμένες ζώνες κάτω από τη γη. Σε κάποια σημεία υπάρχουν ακόμη κρεβάτια, υπολείμματα στολών, σκουριασμένα συστήματα και σημάδια στους τοίχους. Ο χάρτης της εποχής δείχνει πως κάθε νησί διαιρέθηκε σε αμυντικές ζώνες, με χαραγμένες διαδρομές για μετακίνηση στρατιωτών, αποθήκες σε λόφους, κρυφές εξόδους κινδύνου και ένα εσωτερικό δίκτυο επικοινωνίας. Παρόλο που δεν χρησιμοποιήθηκαν σε μάχη, αυτές οι κατασκευές δείχνουν τον πραγματικό φόβο του καθεστώτος να χάσει τον έλεγχο της μάχης. Τα νησιά θεωρήθηκαν κρίσιμα σημεία. Όλα ενισχύθηκαν στο έπακρο. Σήμερα, το αρχιπέλαγος διαθέτει τουριστικές διαδρομές και μουσεία που δείχνουν όσα έγιναν. Κάποιες ζώνες παραμένουν κλειστές. Άλλες ανοίγουν μόνο με άδεια. Όμως ό,τι έμεινε θαμμένο εκεί εξακολουθεί να αποτελεί παράδειγμα της ναζιστικής μηχανικής που σχεδιάστηκε για μια άμυνα που δεν συνέβη ποτέ. Στη Φραγκφούρτη, μία από τις μεγάλες πόλεις της χώρας, οι σύμμαχοι βρήκαν κάτι άλλο. Δεν ήταν σύραγγες, ούτε όπλα. Ήταν ένα κατάστημα. Από έξω φαινόταν σαν ένα οποιοδήποτε μαγαζί. Όμως στο εσωτερικό υπήρχαν ράφια, καθαρές προθήκες, ετικέτες και ένα είδος αποθέματος διαφορετικό. Προσφέρονταν προσωπικά αντικείμενα, ποτήρια με χαραγμένα αρχικά, πένες, γυαλιά, ρολόγια, κυροπήγια, κολλιέ, φωτογραφίες. Δεν είχαν τιμές, αλλά είχαν κωδικούς γραμμένους σε χαρτί. Όταν ελέγχθηκαν τα έγγραφα που βρέθηκαν εκεί, όλα έγιναν κατανοητά. Αυτά τα αντικείμενα προέρχονταν από απελάσεις. Κάθε φορά που μια εβραϊκή οικογένεια συλλαμβανόταν, τα υπάρχοντά της διαχωρίζονταν. Τα χρήσιμα στέλνονταν σε κέντρα ταξινόμησης. Στη συνέχεια έφταναν σε μέρη σαν αυτό για να μεταπολιθούν. Δεν επρόκειτο για μεμονωμένη λαιλασία. Ήταν μια αλυσίδα με αρχεία. Κάθε αντικείμενο περνούσε από χέρια που το καθάριζαν, του έβαζαν ετικέτα και το αποθήκευαν. Κάποια είχαν χαραγμένα τα ονόματα των ιδιοκτητών τους. Άλλα, διπλωμένα σημειώματα που δεν διαβάστηκαν ποτέ. Ανάμεσα στα χαρτιά βρέθηκαν επιστολές, λίστες ιδιοκτησιών και χάρτες με σημειωμένα σπίτια. Τα μικρότερα αντικείμενα τοποθετούνταν σε δίσκους. Τα κοσμήματα σε χρηματοκιβώτια. Στο πίσω μέρος υπήρχαν ολόκληρες βαλίτσες, πολλές από τις οποίες δεν είχαν ανοιχτεί. Όταν οι σύμμαχοι επιθεώρησαν το χώρο, κατάλαβαν ότι δεν επρόκειτο για μεμονωμένες κλοπές. Ήταν ένα νομιμοποιημένο δίκτυο, με άδειες, σφραγίδες, υπογραφές και καθορισμένες μεταφορές. Αυτό που βρέθηκε στη Φραγκφούρτη ήταν μία από τις ελάχιστες φυσικές αποδείξεις ότι η επιχείρηση περιλάμβανε σημεία μεταπώλησης, με καταστήματα ανοιχτά στο κοινό. Μετά τον πόλεμο, κάποιοι προσπάθησαν να ανακτήσουν τα υπάρχοντά τους. Όμως σχεδόν τίποτα δεν επέστρεψε. Πολλοί είχαν πεθάνει. Άλλοι δεν μπορούσαν να αποδείξουν τι τους ανήκε. Το κατάστημα έκλεισε. Οι προθήκες αδειάστηκαν. Όμως η ιστορία εκείνου του μαγαζιού παραμένει παράδειγμα της αρπαγής που μετατράπηκε σε εμπόριο.
Το σύστημα λαιλασίας ήταν οργανωμένο από την κορυφή. Δεν περιοριζόταν σε πολυτελή αντικείμενα. Πολλούνταν μαχαιροπύρουνα, ιατρικά όργανα, φτηνά ρολόγια, ακόμη και κουζινικά σκεύη. Κάθε αντικείμενο ταξινομούταν ανάλογα με τη χρησιμότητά του. Αν είχε προσωπικές χαράξεις, καλύπτονταν. Αν είχε ετικέτες, αντικαθίσταντο. Οι αποθήκες ήταν οργανωμένες ανάλογα με το είδος των προϊόντων. Σε κάποιες προθήκες τοποθετούνταν οικογενειακές φωτογραφίες δίπλα στα αντικείμενα, σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Το κατάστημα λειτουργούσε σαν να ήταν νόμιμη αγορά, αν και όλα όσα υπήρχαν εκεί είχαν κλαπεί υπό την κάλυψη του κράτους. Στο νότο της χώρας, σε αγροτικές περιοχές της Βαβαρίας, υπήρχαν κτίρια που εξωτερικά έμοιαζαν με νοσοκομεία ή συνηθισμένα σχολεία. Όμως από το έτος 1939, αρκετά από αυτά είχαν προσαρμοστεί για έναν διαφορετικό σκοπό, την εφαρμογή του προγράμματος ευθανασίας που είχε εγκρίνει το καθεστώς. Δεν επρόκειτο για ασθενείς στο τελικό στάδιο. Επρόκειτο για άτομα με ψυχικές αναπηρίες, χρόνιες παθήσεις ή καταστάσεις που δεν αποτελούσαν κίνδυνο. Βάσει αυτού του σχεδίου, εξοντώνονταν μυστικά, χωρίς δίκη ή ειδοποίηση και με ψευδείς αιτίες καταγεγραμμένες σε επίσημα έγγραφα. Όσοι έφταναν, υποβάλλονταν σε εξετάσεις από νέους γιατρούς με φύλλα υπολογισμού. Αν δεν θεωρούνταν κατάλληλοι, απομονώνονταν. Σε κάποιους δινόταν ειδική τροφή για μερικές ημέρες. Άλλοι οδηγούνταν κατευθείαν σε κλειστά δωμάτια. Χρησιμοποιούνταν ενέσεις. Σε άλλες περιπτώσεις είχαν εγκατασταθεί κρυφά συστήματα αερίων. Οι θάνατοι καταγράφονταν με ψευδείς διαγνώσεις. Οι οικογένειες λάμβαναν τεφροδόχους, επιστολές με ουδέτερες φράσεις και καμία πραγματική εξήγηση. Δεν μπορούσαν να κάνουν ερωτήσεις. Με τον καιρό άρχισαν να φτάνουν λεωφορεία από άλλες περιοχές. Περισσότεροι ασθενείς, κατευθείαν στην πίσω πτέρυγα. Η διαδικασία γινόταν πιο γρήγορη. Τα ονόματα εξαφανίζονταν από τα αρχεία. Έμεναν μόνο αριθμοί. Το προσωπικό συνέχιζε τα καθήκοντά του. Κάποιοι από φόβο, άλλοι επειδή ήταν η δουλειά τους. Αν κάποιος αμφέβαλε, αντικαθιστάτο. Χτίστηκαν κλειστά δωμάτια. Χρησιμοποιούνταν φάρμακα σε υψηλές δόσεις. Οι καύσεις ήταν συνεχείς. Οι στάχτες πετιούνταν σε ομαδικούς τάφους ή με ασβέστη στους κήπους. Όλα γίνονταν χωρίς μάρτυρες. Δεν ήταν στρατόπεδο συγκέντρωσης, αλλά λειτουργούσε με την ίδια λογική. Όταν έφτασαν οι σύμμαχοι, βρήκαν άδεια κρεβάτια, ατελή αρχεία και χημικά κατάλοιπα. Ορισμένοι εργαζόμενοι διέφυγαν. Άλλοι είπαν ότι δεν ήξεραν τίποτα. Οι έρευνες μέτρησαν χιλιάδες θανάτους. Υπολογίζεται ότι ήταν περισσότεροι. Σήμερα, αρκετά από αυτά τα κτίρια παραμένουν όρθια. Κάποια με ενημερωτικές πινακίδες, άλλα επαναχρησιμοποιημένα. Όμως σε πολλά από αυτά δεν ζει ούτε εργάζεται κανείς. Μόνο τα κατάλοιπα παραμένουν, ενός τόπου όπου εξοντώνονταν όσοι δεν τέριαζαν στο πρότυπο που επιβλήθηκε από τα ανώτερα κλιμάκια. Τα ευρήματα που αποκαλύφθηκαν μετά την πτώση του Τρίτου Ράιχ δεν ήταν εξαιρέσεις ούτε μεμονωμένα περιστατικά. Ήταν μέρος ενός δομημένου συστήματος που λειτουργούσε μέσα από τη θεσμοθετημένη νομιμότητα του καθεστώτος, με δημόσιους πόρους, άμεσες εντολές και συντονισμένη συμμετοχή στρατιωτικών, πολιτικών και επιστημονικών αρχών. Κάθε εγκατάσταση που βρέθηκε, είτε επρόκειτο για σύραγγες, ορυχεία, εργαστήρια, κέντρα ταξινόμησης ή καταφύγια διοίκησης, υπαγόταν σε μια λογική που δεν ήταν αυτοσχέδια. Υπήρχαν σχέδια, ιεραρχίες, διαδρομές εκένωσης, λίστες αντικειμένων, τυποποιημένες διαδικασίες και εσωτερική έλεγχη. Όσα αποκαλύφθηκαν δεν προέκυψαν τυχαία. Είχαν σχεδιαστεί για να συνεχίσουν να λειτουργούν ακόμη και αν κατέρεε η επιφάνεια. Η τεκμηρίωση που βρέθηκε, τα φυσικά υπολείμματα, οι μαρτυρίες όσων εργάστηκαν σε αυτούς τους τόπους ή τους ερεύνησαν αργότερα, επιβεβαιώνουν ότι αυτά τα ευρήματα ήταν μόνο ένα τμήμα μιας ευρύτερης δομής. Ορισμένα σημεία εγκαταλείφθηκαν χωρίς να ολοκληρωθούν. Άλλα αποσυναρμολογήθηκαν μερικώς. Πολλά διατηρούν ακόμη σημάδια, σχέδια και αντικείμενα που δεν έχουν ταυτοποιηθεί πλήρως. Ο όγκος όσων εντοπίστηκαν δείχνει ότι δεν επρόκειτο για την προστασία λίγων αγαθών ή την αποθήκευση ασήμαντων πρωτοτύπων. Επρόκειτο για τη διασφάλιση κρίσιμων στοιχείων του συστήματος, χρυσού, οπλισμού, επιστήμης, πολιτισμού, γενετικής, εφοδιαστικής, πολιτικής εξουσίας. Η πλειονότητα αυτών των χώρων κατασκευάστηκε με καταναγκαστική εργασία, υπό ακραίες συνθήκες, από ανθρώπους που δεν επιβίωσαν για να διηγηθούν όσα είδαν. Η πρόσβαση σε πολλά από αυτά τα μέρη παρέμεινε σφραγισμένη για δεκαετίες.
και ενώ μέρος του υλικού ανακτήθηκε από τους συμμάχους ή από μεταγενέστερες κυβερνήσεις, άλλο μέρος εξαφανίστηκε ή παραμένει ανεξήγητο. Ό,τι είναι γνωστό προέρχεται από αποδεσμευμένα αρχεία, αρχαιολογικές μελέτες και εκθέσεις των στρατιωτικών αποστολών που επιθεώρησαν τις κατεχόμενες ζώνες. Περισσότερα από 70 χρόνια μετά το τέλος της σύραξης, εξακολουθούν να εμφανίζονται υπολείμματα, σχισμένα σχέδια, κρυφές γαλαρίες και αντικείμενα που δεν είχαν καταγραφεί. Η ανακάλυψη κάθε ενός δεν προσθέτει μόνο νέα δεδομένα. Επιβεβαιώνει επίσης ότι η πραγματική κλίμακα του ναζιστικού μηχανισμού ήταν μεγαλύτερη από όσο είχε υποτεθεί για χρόνια. Αυτές οι δομές δεν είχαν φτιαχτεί για να αντέξουν μια πρόσκαιρη επίθεση. Είχαν σχεδιαστεί για να επιβιώσουν ακόμη και μετά την ήττα. Το ερώτημα δεν είναι αν υπάρχουν περισσότερες. Το ερώτημα είναι πόσοι τέτοιοι τόποι παραμένουν θαμμένοι, άθικτοι και γιατί δεν άνοιξαν ποτέ.